ρε μαλάκα. Μίλησα μαζί, πες μου κι Μη άλλα. πες ένα κατούρο. Πες μου κι άλλα. Θα κατουρίσω δεν μπορώ. Όχι, περίμενε να φύγεις. Κάτσε φύγεις με το. Νιώθω που κατουράμε και είμαι κύριε Ζήλη. Άντε μπορεί. Άντε μπορεί. Το χαρτάκι που βγήκαμε. Να δώσω τα κολοχαρτά. Τα κολόχαρτα που κολλίζεις όμως, μαλάκα. Α, εννοεί. Που κατουργήμαι. Όταν βγάζετε βίντεο δεν πρόκειται να γελάσω, να ξέρεις. Για να με εκβιάζετε μετά με τα γέλια. Γιατί εμείς πού θα βγάλουμε βίντεο. Ό,τι και να κάνεις δεν γελάω. Γιατί εμείς πού θα βγάλουμε βίντεο. Γενικά σου λέω. Γενικά δεν πρόκειται. Κατουργέμαι. Πες το λίγο πιο δυνατά να σ' ακούσει. Παναγία μου! Что я? Πιο πάνω ρε.